Ο Μαραθώνιος που είναι ένα το μεγαλύτερο event αυτή τη στιγμή της χρονιάς έχει ακόμα 3-4 μέρες για να πραγματοποιηθεί. Βρίσκω εξαιρετικά άκερη όλη αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί. Το Δημοτικό Συμβούλιο θα ενημερωθεί και μπορεί να ενημερωθεί και σήμερα κιόλας και αύριο το πρωί οι Δημοτικοί Σύμβουλοι αρχήν των παρατάξεων με όλες τις λεπτομέρειες. Για να μην υπάρχει τίποτα το οποίο δεν θα έχει λυθεί το φως της δημοσιότητας. Άλλωστε και αυτές οι ανακοινώσεις που βγήκαν απαντήσεις σε κάποιους από τον διευθυντή της διοργάνωσης, στην ουσία σε κάποια σημεία μόνο έδωσαν τις απαντήσεις, διευκρινίζοντας ότι και όλες οι συναλλαγές εκεί έχουν να κάνουν με διαδικτυακές και τραπεζικές συναλλαγές. Το Δημοτικό Συμβούλιο φυσικά και εκείνο των παρατάξεων μπορούν να λάβουν μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια από όλη την ενημέρωση. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη. Πάνω σε αυτό που ρώτησε ο κ. Αντωνιάδης. Εγώ δεν είχα σκοπό να το αναφέρω αυτή τη βδομάδα, σεβόμενος αν θέλετε το γεγονός ότι την Κυριακή έχουμε τον Μαραθώνιο. Θυμούνται πολύ καλά οι συνάδελφοι, όπως θυμάστε πολύ καλά όλοι σας, ότι πέρσι, το 2016, εγώ είχα θέσει ορισμένα βασικά ερωτήματα στο ό,τι αφορά το Μαραθώνιο και είχα καταψηφίσει τότε κιόλας μια σχετική πίστοση που αφορούσε 24.000 στον κ. Παπαποστόλου. Εδώ όμως υπάρχουν ορισμένα πολύ βασικά ερωτήματα τα οποία πρέπει να απαντηθούν. Να απαντηθούν σήμερα, να απαντηθούν μετά το Μαραθώνιο, δεν έχουμε πρόβλημα, πρέπει να απαντηθούν όμως. Δηλαδή, το βασικότερο ερώτημα είναι ότι υπάρχει ένα ποσό της τάξης των 60.000 ευρώ που αφορά τον απολογισμό, που αφορά τον Μαραθώνιο των προηγούμενων, το Μαραθώνιο του 2016, όπου αυτό το ποσό είναι τα χρήματα των χορηγών και των συνδρομών. Είναι ένα ποσό της τάξης περίπου 62.000 ευρώ. Για αυτό το ποσό υπάρχουν ορισμένα πολύ βασικά ερωτήματα και κάποιες σκιές. Πρώτα απ' όλα, ποιος διαχειρίστηκε αυτό το ποσό, πώς αυτό το ποσό ενθυλακώθηκε σε εμάς, με ποια θεσμική διαδικασία, με ποιες αποφάσεις. Ακούμε ότι κινήθηκε μέσω κάποιου λογαριασμού. Ποιος ήταν αυτός ο λογαριασμός, ποιος ήταν ο δικαιούχος αυτού του λογαριασμού και το βασικότερο ερώτημα, πέραν από το πώς μπαίνουν αυτά τα χρήματα θεσμικά, γιατί μιλάμε για 62.000, το βασικότερο ερώτημα είναι πού τελικώς κατέληξαν αυτά τα χρήματα. Πιστεύω λοιπόν ότι πάνω σε αυτό το κομμάτι ειδικά του Μαραθωνίου, εγώ δεν σας παίρνω το υπόλοιπο κομμάτι των υπολείπων χρημάτων για το οποίο εγώ είχα διαφωνήσει και τότε. Δηλαδή τα χρήματα τα οποία θεσμικά δοθήκαν από το ΔΟΠΑΤ, από την Περιφέρεια, από το Δήμο, τα υπόλοιπα χρήματα που δοθήκαν από τις αναθέσεις. Έχουμε όμως ένα ποσό για το οποίο επικρατεί ένα σκοτάδι. Δηλαδή αυτά πώς ενθυλακώθηκαν, με ποια θεσμική διαδικασία ενθυλακώθηκαν στο Δήμο, ακούμε ότι μπαίναν σε έναν ιδιωτικό λογαριασμό, χωρίς να γνωρίζει κανένα ποιος διαχειριζόταν αυτόν τον λογαριασμό και κυρίως που πήγαν αυτά τα χρήματα. Και ένα τελευταίο, το βάζω και αυτό έτσι ώστε ο Δήμαρχος με την πρώτη ευκαιρία να αναφερθεί σε όλα αυτά και να μας ενημερώσει. Εδώ υπάρχει ένα πρόσωπο, ο κ. Παπαποστόλου, ο οποίος παίζει ένα τριπλό ρόλο. Είναι ο Γενικός Διευθυντής, είναι ο Τεχνικός Διευθυντής και είναι και αυτός ο οποίος έχει και την εταιρεία, ο γιος του συγκεκριμένα, ο Παπαποστόλου Απόστολος, ο οποίος παίρνει και την απευθείας ανάθεση. Δηλαδή εδώ ο ελέγχον και ο ελεγχόμενος είναι το ίδιο πρόσωπο. Αυτά πρέπει να διευκρινιστούν. Πρέπει να διευκρινιστούν γιατί είναι κρίμα. Ένα γεγονός το οποίο έχει τη λάμψη, που έχει το όφελός του για την πόλη και το οποίο εμείς όπως ξέρετε έχουμε στηρίξει πάρα πολλές φορές στο παρελθόν. Είναι κρίμα αυτή τη στιγμή να μπαίνει μια τέτοια μεγάλη σκιά και να μένουν αυτά τα ερωτήματα αναπάντητα. Για το καλό του ίδιου του event, το οποίο έρχεται την επόμενη Κυριακή. Εγώ θέλω να ξέρω αν έχει τη δυνατότητα ο Δήμος, αν έχει τη δυνατότητα, αν δεν την έχει, να μας απαντήσει στο πώς διακινούνται, διαχειρίζονται, πηγαίνουν χρήματα τα οποία κατατίθεται σε έναν ιδιωτικό λογαριασμό. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή τη δυνατότητα. Αυτό θέλω να πω. Εγώ ότι δεν βάζω κανένα ζήτημα σε σχέση με του λογαριασμού κλπ. Εγώ θα ήθελα μια ενημέρωση. Για τη στιγμή που είναι θέμα το οποίο κουβεντιάζεται στα μέσα κοινωνική δικτύωση εδώ και ένα μήνα και δεν έχει ενημερωθεί το Δημοτικό Συμβούλιο, θεωρώ έλλειψη πολιτική δημοκρατία στο Δημοτικό Συμβούλιο να μην έχει ενημερωθεί αυτό το θέμα. Γιατί δεν μπορούν να κουβεντιάσουν οι πάντες, δεν μπορεί να απαντάει ο κ. Παπαποστόλου, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν ξέρει τίποτα. Ο κ. Παπαποστόλου πληρώνεται με τα δικά μα λεφτά, αλλά εμεί έχουμε να ξέρουμε τι απαντήσει που δίνει. Καταρχήν το Δημοτικό Συμβούλιο. Ο κ. Δήμαρχος δεσμεύτηκε άμεσα να ενημερώσει τους επικεφαλείς. Όχι, να σας πω και γιατί εδώ τώρα αυτές οι ερωτήσεις, οι οποίες στην ουσία είναι απαντημένες ερωτήσεις, είναι μόνο για σκιές. Μόνο για σκιές. Και φυσικά κάποιοι σκόπιμα
έδειξαν σκιές. Η διαχείριση των χρημάτων γίνεται από συγκεκριμένο λογαριασμό, γινόταν από το λογαριασμό των μαραθωνοδρόμων, γίνεται από το λογαριασμό της εταιρείας του κ. Παπαποστόλου. Τα χρήματα μπορούμε να βρούμε ακριβώς πού και πώς έχουν, γιατί βρίσκονται μέσα στα εξτρέμ της τράπεζας. Αυτό όλο φαίνεται. Οτιδήποτε λέμε, δεν μπήκε κανένας από αυτούς όλους σε κανένα υπόγειο ή σε κανένα παρασκήνιο, τα είδε στο διάπλια. Οτιδήποτε από αυτά. Πώς πληρώνεται, από πού πληρώνεται, επειδή πλέον έχουμε μάθει να πολιτευόμαστε με την πολιτική της λάσπης στον ανεμιστήρα. Κάνουμε ένα ερώτημα και λέμε, από πού πληρώνεται ο Παπαποστόλου? Ο Παπαποστόλου πληρώνεται από το Δήμο και η σύμβασή του είναι στο διάβγεια. Εδώ και πάρα πολύ καιρό. Το να ρωτάμε είναι απλώς για να πιάσουμε κάποιους οι οποίοι είναι ανενημέρωτοι, έτσι δεν Κώστα, ανενημέρωτοι σωστά, να τους πιάσουμε και να πούμε, για να το θολώσουμε το θέμα. Θα ενημερωθείτε για όλα τα οικονομικά και ό,τι ακριβώς δεν είναι. Συγγνώμη, εντάξει, κλείνει το θέμα, αλλά θέλω να πω κάτι. Να περάσει ένας ολόκληρος χρόνος και αυτά τα οποία δεν θα μην έχει πάρει. Μιλάμε για το μαραθώνιο του 16. Δεν μιλάμε για το μαραθώνιο του 17 που λέω τώρα. Έχει περάσει ένας χρόνος. Γιατί να μην έχει γίνει αυτό ο καιρός? Ο κύριος Δήμαρχος. Εγώ θα ρωτήσω κάτι. Έχει περάσει ένας ολόκληρος χρόνος. Γιατί εγώ καλοπρόεδρα το λέω. Γιατί πιστεύετε ότι μέσα στο τελευταίο μήνα γίνεται αυτό? Με έναν αποκλειστικό στόχο. Για να μπορέσει να λερωθεί το event. Αυτή όλη η διοργάνωση. Από ποιους? Θα τα πούμε. Μες στο νόμιμο διάστημα θα απαντήσω ο Δήμαρχος. Θα μπορούσε να ενημερώσει το Ελληνικό Συμβούλιο. Θα μπορούσε να μην λερωθεί καθόλου το event, αν δεν θα απαντήσει. Κάτι θα βρεθεί για να λερωθεί.